Αγαπητοί φίλοι του MyComicsGR και φίλοι των Comics, εδώ είμαστε λοιπόν με ένα καινούριο μας βίντεο. Εδώ έχουμε διάφορα comics, αγαπητοί φίλοι, και να δούμε τι είναι αυτά τα comics. Λοιπόν, ένα πακέτο το οποίο έχει μέσα άλλα 2-3 υποπακέτα, έτσι, με διάφορα παλιά comics από τη δεκαετία του 70, μέσα του 70. Λοιπόν, αυτά, αγαπητοί φίλοι, τα comics που βλέπετε εδώ είναι... Αυτά εδώ είναι τα όμπραξ, έτσι, που πολλοί φίλοι απορούν τι είναι, γιατί είναι νεότεροι. Ξέρουν όλοι, έχουν μεγαλώσει με την περιπέτεια και βλέπουν όμπραξ και σου λέει τι είναι αυτό. Είναι αυτό, αγαπητοί φίλοι, είναι οι περιπέτειες του Captain Mark πριν από τις περιπέτειες, έτσι, πριν γίνει περιπέτεια. Όταν πρώτο εκδόθηκε, λοιπόν, οι περιπέτειες του Captain Mark ήταν σε αυτό το μικρό περιοδικό. Αυτό είναι από τα πρώτα, βλέπετε, το νούμερο 4. Έτσι, να δούμε από πότε είναι αυτό, αγαπητοί μου φίλοι. Λοιπόν, αυτό είναι ΝΑΤΟ του 1971. Όπως βλέπετε, τα περιοδικά αρχινάνε την έκδοσή τους το καλοκαίρι, έτσι, τότε που τα παιδιά δεν έχουν σχολείο. Λοιπόν, οι περιπέτειες του Captain Mark, λοιπόν, εδώ μέσα, έτσι, και όμπραξ λεγόταν αυτός εδώ ο ήρωας, από αυτό είχε πάρει το περιοδικό, ποιος ήταν άλλος, αλλά επεκράτησε στην δημοφιλία, επεκράτησε ο Captain Mark, με το θλιμμένο Μπούφο και τον Mr. Bluff, έτσι. Γι' αυτό ή πιο πολύ και μετά έγινε περιπέτεια κτλ. Λοιπόν, τώρα αυτό εδώ, αυτή εδώ η αρμαθιά, λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, όπως βλέπετε από αυτά τα όμπραξ, και δεν είναι λίγα, είναι πριν 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και είναι άλλα 4, 5, είναι καμιά 20 αργιά τεύχη από ό,τι έχω καταλάβει εδώ πέρα. Να, τα έχει σημειώσει εδώ πέρα ο κύριος που μου τα έστειλε, είναι προς επισκευή. Κοιτάξτε λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, σε τι κατάσταση είναι, έτσι. Ήταν αποθηκευμένα άσχημα, θα τα είχε βάλει σε κανένα κουτί ο άνθρωπος και σαπίσανε από την υγρασία, έτσι, και από τις κακές συνθήκες που πέρασαν, ήταν κάτω στο έδαφος. Από ό,τι μου είπε και ο ίδιος, η μητέρα του έπλαινε, απορροφούσε υγρασία κτλ. Είναι όλα σάπια, όπως βλέπετε, τα πιαστηράκια έχουν φθαρθεί αυτά και όπως καταλαβαίνετε η κατάστασή τους είναι εσχρή, ικτρή, έτσι. Λοιπόν, τώρα, οι συλλέκτες, αγαπητοί μου φίλοι, οι οποίοι ασχολούνται με αυτά, αυτά εδώ τα θεωρούν πλέον, είναι, και δεν είναι ότι οι Έλληνες αγοράζουν ό,τι και ό,τι, έτσι. Οι Έλληνες συλλέκτες, αγαπητοί φίλοι, ειδικά αυτοί που είναι στην ηλικία μου, έτσι, και πιο μεγάλοι και πιο μικροί, αλλά γύρω στην ηλικία μου, να βάλω εμένα, ναι, που είμαι 55, να με βάλω μέσο όρο, έτσι. Οι μεγαλύτεροι και μικρότεροι από μένα, συλλέκτες που αγοράζουν τέτοια, αγοράζουν ό,τι να είναι. Αρκεί να τους λείπει, δεν έχουν σαν τους Αμερικάνους κάποια στάνταρτ στην ποιότητα. Δηλαδή να είναι σε καλή κατάσταση, να αξίζει παραπάνω, ό,τι να είναι και όπως να είναι. Φυσικά οι πολιτές κοιτάνε να τα μαζέψουν λίγο και πάρα πολλοί οι οποίοι είναι ευσυνείδητοι, πάρα πολλοί, ελάχιστοι, συγγνώμη, που είναι ευσυνείδητοι, αυτά εδώ λένε σε τι κατάσταση είναι, τα δείχνουν ή εν πάση περιπτώσει δεν τα... Αμερικοί προσπαθούν, όπως έχουμε πει, μερικοί όπως είναι κάποιοι χασάπιδες εκεί χάνουν να τα επιδιορθώσουν και τα κάνουν χειρότερα για να τα σπρώξουν και τα λοιπά. Λοιπόν, αυτός ο φίλος, λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, που μου τα έστειλε αυτά, μου λέει κάνε ό,τι μπορείς. Ένας ευγενέστατος κύριος, συνομίλη κόσμου νομίζω, περίπου, άντε να είναι λίγο ένα χρόνο μικρότερος, λοιπόν, ευγενής, ωραίος. Μου στέλνει ένα email, μου στέλνει μια φωτό κατευθείαν. Αυτή είναι η κατάσταση, μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Το τηλέφωνό μου είναι αυτό. Μπορεί να με πάρει, τον πήρα, συνεννοηθήκαμε και μετά τις διακοπές μου τα έστειλε, έτσι, με την ACS. Πήγα και τα πήρα εγώ, όσο μπορούμε να είναι φτηνή η όλη υπόθεση. Πήγα και τα πήρα, γιατί ήταν εύκολο σε μένα. Λοιπόν, να μην σα απολύλω, μέχρι τώρα ο άνθρωπος έχει ρωθεί τα έξοδα αποστολής να έρθουν στα χέρια μου, να τα δω, να δω τι μπορούμε να κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, μέσα σε αυτά, λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, μου έχει στείλει και αυτό εδώ το πακέτο, το οποίο όμως τι γίνεται, εγώ με το που τα παρέλαβα, αγαπητοί μου φίλοι, αμέσως ξεκίνησα τη δουλειά, δεν έφτιαξα βίντεο γιατί τα παρέλαβα Δευτέρα και σήμερα έχουμε Κυριακή, έτσι, αμέσως ξεκίνησα δουλειά, ήταν και ένα πακέτο ΝΑΤΟ, τα έχει σημειώσει εδώ πέρα, με 6 τεύχη Mickey Mouse, τα οποία όμως εγώ τα τέλειωσα, τα επισκεύασα στη διάρκεια αυτής της εβδομάδας, έτσι. Όπου έβρισκα ευκαιρία, το πρωί που φεύγω για δουλειά, έφτιαχνα λίγο. Το μεσημέρι που γίναγα από τη δουλειά, πρώτου πάω να φάω, έφτιαχνα λίγο. Το βράδυ, πρώτου πέσω για ύπνο, έφτιαχνα λίγο. Το απόγευμα, πρώτου φύγω πάλι για τη δουλειά, έφτιαχνα, γιατί δουλεύω πρωί-βράδυ. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, αγαπητοί μου φίλοι, να τα, λοιπόν, τα τεύχη του
και του λέω του κυρίου αυτού, έτσι, που μου έστειλε αυτά τα τεύχη, έτσι, να τα δει, να τα, αυτά είναι. Δεν ξέρω αν θυμάται πώς ήτανε. Θα ήταν ενδιαφέρον να τα βλέπαμε στην κάμερα πώς ήτανε πριν, αλλά θα έχουμε μια ιδέα, αγαπητοί μου φίλοι, θα έχουμε μια ιδέα. Να βάλουμε το χαρτάκι για τα όμπραξη θέση του. Ήτανε κάπως έτσι, σαν αυτά τα μεγάλα μήκη, γιατί είναι του ιδίου φίλου. Κάπως έτσι ήτανε, αγαπητοί μου φίλοι, κοιτάξτε αυτά εδώ πώς είναι, έτσι. Σε αυτό εδώ λείπει εντελώς το πιστόφυλλο, είχε και αυτά τα μικρά μήκη, είχε βάλει τέτοια κιαστράκια εδώ πέρα, τα βλέπετε, 1, 2, 3, πώς έχει τούτο εδώ, το καταλάβατε, ήταν και σάπια όλα, κοιτάξτε, αυτό δεν ανοίγει, άμα το κάνουμε θα σκιστεί, έτσι, έχει εδώ μέσα, βλέπετε, έχει μέσα εδώ πιαστράκια, λοιπόν, και αυτά εδώ τα μεγάλα μήκη είναι από το ίδιο πακέτο, θα τα φτιάξουμε και αυτά πάρα πολύ ωραία, κοιτάξτε εδώ, λείπουν κομμάτια, αυτό δεν έχει ο πιστόφυλλο, έχουν τη μεγαλύτερη φθορά. Έτσι, δηλαδή, όσο καταλάβετε πάλι, ο κύριος διευθυντής του My Comic Zero που ασχολείται με ανταλλαγές, με τέτοια τέφη κτλ., αυτά τα θεωρεί εντελώς, πώς να σας το πω, απαράδεκτα πλευράς κατάστασης και θα έλεγα ότι, ας το πούμε, σε αυτό εδώ δεν θα ασχολιόταν καν να, να με βάλει εμένα, έτσι, τον εργαζόμενο της εταιρείας, να με βάλει να το φτιάξω. Θα έλεγε δεν αξίζει τον κόπο, εντάξει, θα το έδινε δωρεάν. Τώρα εδώ πέρα λοιπόν εγώ τι πάω να κάνω στον άνθρωπο αυτό, πάω να κάνω ό,τι μπορώ, γιατί αυτά εδώ είναι τα δικά του τεύχη, τα οποία τα είχε τότε πιτσιρικάς φαντάζομαι, έτσι, και τα οποία έχουν ιδιαίτερη συναισθηματική αξία για αυτόν και όπως και για μένα, γιατί αυτά αγαπητοί μου φίλοι, πάντως χάρη τούτο εδώ, το είχα αγοράσει και εγώ μικρός, έτσι, και τούτο εδώ, έτσι. Οπότε για να δούμε δηλαδή πότε είναι τούτο εδώ, αυτό είναι, να το λοιπόν, τον Φεβρουάριο του 76, εγώ ήμουνα τότε 11 χρονών, οι βαθμοί μέσα για τα, που βλέπετε εδώ πέρα, για τα διπλώματα του Μίκη και πάει λέγοντας. Οπότε έχουμε μια μαρτυρία λοιπόν, ότι αγαπητοί μου φίλοι, σε ηλικία 11 χρονών εγώ λοιπόν, είχα, διάβαζα μεγάλο Μίκη, έτσι. Και αυτό εδώ το είχα αγοράσει, αγαπητοί φίλοι, βλέπετε εδώ από πίσω, είχε διάφορες διαφημίσεις σχετικά με τα κλασικά Disney, και το βλέπαμε και αγοράζαμε. Λοιπόν, ξαναπάμε στο πακέτο αυτό. Φτιάξαμε. Να το λοιπόν σε τι κατάσταση είναι. Ο φίλος θυμάται που, σε τι κατάσταση ήταν. Εδώ ήταν σάπια όλα αυτά τα πιαστράκια. Εδώ, αγαπητοί μου φίλοι, σε τούτο εδώ που το έχω τώρα πρώτο-πρώτο και το βλέπει και ο φίλος, έλειπε κομμάτι. Μάλιστα, εδώ ήταν ένα σκισμένο. Ήταν εδώ πέρα, έλειπε. Να το. Το βλέπετε, το γυαλίζω λίγο εδώ στην άκρη. Άμα δεν σας το δείχνα, δεν το παίρνατε χαμπάρι. Να το. Λοιπόν, οπότε όπως βλέπετε. Έκανα κάποιες δοκιμές εκτυπώσεις, να το δούμε. Αυτό εδώ ήταν λίγο πιο κιτρινό, που έφτιαξε ένα άλλο για να είναι ίδιο, καταλάβατε. Και με κάποια ωραία τέχνη λοιπόν, το φτιάξαμε έτσι ώστε τουλάχιστον με την πρώτη ματιά, ούτε με τη δεύτερη αλλά με την τρίτη, έτσι. Και το μεταξύ είναι όπως βλέπετε εδώ ωραία γερά, μπορεί να το ανοίξει τώρα, να το διαβάσει. Έτσι στη μέση, κοιτάξτε εδώ πώς ήταν η σκουριά εδώ πέρα. Ορίστε πώς είναι η μέση. Εδώ πέρα είναι, ορίστε λοιπόν, καινούργια λοιπόν και γερά, ορίστε το κρατάμε από το μεσαίο φύλλο, πέρα δόθε, δεν παθαίνει τίποτα και είναι ωραίο γερό και φανίσιμο τεύχος. Στο πίσω, εντωμεταξύ εκείνη την περίοδο έτσι αγαπητοί μου φίλοι, κοιτάξτε είναι το 399, 405 και τα λοιπά, κοιτάξτε εκείνη την περίοδο είχε διαφήμιση, έτσι κοιτάξτε λοιπόν, ένιγμα, πιο κλασικό Disney και τα λοιπά, λοιπόν... Τα έχει ανάποδα εδώ πέρα, λέει: χωράει στην τσέπη, είναι γεμάτο από ιστορίες με τους αγαπημένους ο Σύρος, κυκλοφορεί 4 φορές το χρόνο. Τι είναι, τριμηνιαίο δηλαδή. Έτσι. Και τι είναι, είναι η απάντηση τα κλασικά Disney. Και αυτό εδώ το έχω αγοράσει και εγώ, αγαπητοί μου φίλοι. Αυτά ήταν τα πιο ωραία κλασικά. Τα πιο ωραία, τι εννοώ πιο ωραία, τι είναι εκείνη η περίοδος, γιατί μετά γυρίσανε όλα, αγαπητοί μου φίλοι, και γίνανε σαν αυτό εδώ που είχαμε δει πριν. Δηλαδή τα γνωστά κόκκινα που λένε οι συλλέκτες, δηλαδή ήταν όλα ίδιο και άλλαζε μέσα τούτο εδώ. Αυτό δεν έχω δει μεγαλύτερη αποτυχία από αυτή την κατάσταση. Αυτή εντωμεταξύ, αυτό ήταν στο εξωτερικό κάτι, αυτό το φορμά, σε κάτι κάπου σε κάποιο της Ευρώπης. Ο Τερζόπλος τότε δεν έκανε και αυτός έκανε, επηρεαζόταν απ' έξω, όπως και με το κόμιξ. Αυτά εδώ δηλαδή το κόμιξ που είχε γράψει και όλο αυτό το περίγραμμα, το κόκκινο που ήταν στη μέση, άσπρο και μέσα ήταν δεν ξέρω εγώ τι, όλα αυτά εδώ είναι ευρωπαϊκές, μην πω τη λέξη μακακίες. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, πριν από αυτό λοιπόν το σχεδιασμό, αυτός ο σχεδιασμός που είχε, να δούμε και μερικά άλλα στο πιστόφυλλο, να αυτό εδώ, αυτό εδώ, αυτό εδώ, βλέπετε που ήταν, ας το πούμε, αυτό ήταν πράσινο, αυτό ήταν
ματζέντα, φούξια, καταλάβατε, αυτά εδώ λοιπόν και κάποια άλλα που ήταν εκείνη την περίοδο δηλαδή, ήταν τα πιο εκείνα που είναι και τις μεγαλύτερες πωλήσεις, γι' αυτό και υπάρχουν και στις μέρες μας και τα είχαν αγοράσει τα παιδιά και μόνο τη διαφήμιση, κοιτάξτε τι ωραίο το αγόραζες, κοιτάξτε τι ωραίο το αγόραζες, παρόλο, το αγόραζες, παρόλο που ήταν πανάκριβα αγαπητοί φίλοι, έτσι σαν να λέμε σημερινά λεφτά, πάνε να δώσεις ας πούμε 20 ευρώ τόσο πολύ. Έκανε, εντάξει, λοιπόν εδώ πέρα λίγο πιο παλιό αυτό εδώ, ιστορία του Καρλ Μπάρξ μέσα, με τη γιαγιά Ντακ, σε αυτό εδώ. Με τον Ιτα Βίτα, ιταλική ιστορία αυτή εδώ, Ρωμάνο Σκάρπα εδώ πέρα, εντάξει, περιπέτεια, πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν και αυτό εδώ ήταν σάπιο, κοιτάξτε εδώ πέρα, τα πιαστράκια που του είχα βάλει, 1, 2, 3, οι τρύπες. Το έχω χρωματίσει λίγο, αν μην φαίνονται οι μαυρίλες. Ήταν γενικά αυτά τα τέφια, αγαπητοί μου φίλοι, πάρα πολύ, αγαπητοί φίλοι, ήταν πάρα πολύ ταλαιπωρημένα. Μην κοιτάτε τώρα που είναι αξιοπρεπή και ωραία. Έτσι ήταν όλα εδώ, είχαν σημάδια, ήταν μαυρισμένο, το έχω ψιλοβάψει, να μην φαίνεται έτσι. Είχε εδώ πέρα τρύπες, ήταν όλα, ήταν, αγαπητοί μου φίλοι, κοιτάξτε εδώ, σάπια μέσα, δεν ανοίγανε, σκισμένα, αποκολλημένα εξώφυλλα, όλα ήταν αυτά εδώ. Χάλια, δεν μπορούσες να τα πιάσεις στα χέρια σου, να τα ανοίξεις. Ορίστε τώρα, είναι ένα ωραίο γερά τεύχη και ο φίλος που τα βλέπει, ελπίζω, όταν θα τελικά θα τα πάρει στα χέρια του όλα τελειωμένα, μείνει ευχαριστημένος. Έτσι, το πρόβλημα είναι ότι αυτά εδώ, ξεκίνησα από αυτά εδώ, γιατί ξεκίνησα από αυτά εδώ, γιατί ήταν τα πιο εύκολα. Ήταν, πώς να το πω, είχαν τη λιγότερη ζημιά. Φανταστείτε λοιπόν, έτσι, να το βάλουμε μέσα, θέλει λίγη προσοχή, λοιπόν. Είχαν τη λιγότερη ζημιά. Τα κίνα που είναι μπελαλίδικα και αυτά τα μεγάλα μήκη θα τα καταφέρω, αγαπητοί μου φίλοι, παρόλο που έχουν και αυτά τα προβλήματά τους, θα γίνουν ωραιότατα, θα τα δούμε σε κάποιο μελλοντικό βίντεο, ίσως προλάβω αυτά, όχι τουλάχιστον αυτά που θέλουν εκτυπώσεις, γιατί έχω πει στον κύριο διευθυντή να βρούμε τα ίδια, να τα κάνουμε, να τα σκανάρουμε, να τα φτιάξουμε, έχει δουλειά, τουλάχιστον τούτα εδώ, να τα ετοιμάσω τα άλλα που δεν έχουν πιο πολύ σοβαρή δουλειά, που είναι πιο αρτιμελή, και να μείνουν εκείνα, έτσι, να τα προχωράμε. Εκείνο που έχει το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι τούτα εδώ, αγαπητοί μου φίλοι, κοιτάξτε τι κατάσταση είναι αυτά εδώ, τι να φτιάξεις εδώ πέρα. Εδώ, αγαπητοί μου φίλοι, είναι πολύ σοβαρά τα πράγματα, πάρα πολύ σοβαρά, έτσι, να τα μαζέψουμε λίγο, απλώς να μπορεί να το πιάσει στο χέρι του και να μην ανοίγει, να μην διαλύεται. Έχει κάποια πολύ πολύ δουλειά το κάθε ένα και δεν αξίζει, έτσι, δεν αξίζει, είπαμε, για κάποιον έμπορο και τα λοιπά, αλλά επειδή του ανθρώπου είναι δικά του, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε, έτσι, ό,τι μπορούμε, να τον ευχαριστήσουμε και εμείς να κάνουμε το χόμπι μας, έτσι, γιατί όπως είπαμε δεν είμαστε έμποροι, απλώς ασχολιόμαστε και αγαπάμε τα κόμιξ. Και έχει και δύο τεύχη τελευταία, σας δείχνω, Κράνος, έτσι, θα πει, κοιτάξτε και αυτά σε τι κατάσταση είναι, εντάξει, έτσι ήταν και τα μικρά μήκη, κοιτάξτε, δεν μπορείς να τα ανοίξεις, γιατί άμα το ανοίξω, αγαπητοί μου φίλοι, έτσι. Έχει φαγωθεί εδώ και τα λοιπά, θα βγάλουμε τις παλιές ταινίες, θα βγάλουμε τα παλιά πιαστράκια, θα το ανοίξουμε και θα δούμε τι θα μπορέσουμε να κάνουμε, τι πατέντα. Το κάθε ένα έχει διαφορετική δουλειά, αναλόγως τη ζημιά που έχει, έτσι. Αλλά όπως βλέπετε, κοιτάξτε τι ωραία είναι αυτά τα πολεμικά, ασπρόμαυρο μέσα, εκδόσεις Δραγούνης, αυτός που είχε βγάλει Ταρζάν, Ποπάι και λοιπά αργότερα, του 1970. Αυτό, αγαπητοί φίλοι, ήταν, εγώ τότε ήμουν 5 χρόνων, αυτό είναι να το αγοράσει κάποιος ο οποίος ήταν 15 χρόνων, ας πούμε, πιο μεγαλύτερο παιδί, έφηβος που του αρέσαν τα πολεμικά κτλ. Άρα, τούτα εδώ είναι για εκείνη την εποχή για κάποιον που είναι 10 χρόνια μεγαλύτερός μου, δηλαδή τώρα είναι 65 χρονών. Αυτοί οι άνθρωποι που είναι 65 χρονών έπαιρναν αυτά εδώ που βλέπετε, έτσι, αυτά εδώ όταν ήταν μικροί. Κοιτάξτε λοιπόν τι υπήρχε τότε, αγαπητοί μου φίλοι, στα περίπτερα, έτσι, γιατί τώρα δεν ξέρω τι υπάρχει, δεν πήγα στο φύλλο τον περιπτερά να δούμε, αλλά σίγουρα η κατάσταση, έτσι, τι θα υπάρχει, τα γνωστά της καθημερινής, έτσι, και καμιά σχέση με εκείνα τα παλιά από εκείνη την περίοδο. Κοιτάξτε αυτό το ωραίο άλμπουμ, λοιπόν, που έφτιαξα, τι ωραίο είναι, καμιά σχέση με αυτά τα μήκη εκείνης της εποχής. Και μια τελευταία ιστορία, λοιπόν, για να κλείσουμε, αγαπητοί μου φίλοι, ο φίλος, λοιπόν, που μου στείλε αυτά εδώ, έτσι, και μου ζητάει, λοιπόν, να τα φτιάξουμε, λοιπόν, ο ευγενής αυτός κύριος. Τότε ήταν παιδί σαν και εμένα και παρεπιπτόντως αυτά εδώ τα μικρά μήκη που είπε, σας επιδιόρθωσα πριν, σας λέω ότι και εγώ ακριβώς τα ίδια έχω αγοράσει πιτσιρικά, σας λέω ακριβώς τα θυμήθηκα ένα προς ένα. Ήτανε τότε που διάβαζα και εγώ η περίοδος που έπαιρνα γύρω στο 400-350, 450-500, αυτά ήταν η εποχή που διάβαζα και εγώ. Ένα προς ένα τα θυμήθηκα αυτά τα τεύχη. Κοιτάξτε τι ωραία γίνανε
να τα πάρει ο Κύριος. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, όταν ήταν μαθητής, ήταν τότε, είχε στην τσάντα του μέσα, λέει, γιατί συζητήσαμε τον Κύριο αυτό, είχε αυτό το ωραίο άλμπουμ που έχω φτιάξει όπως έχουμε πει, έτσι. Ήταν αυτό, της Μέλλο, αγαπητοί μου φίλοι, και ήταν και αυτό εδώ, σταθμή στην ιστορία. Λοιπόν, αυτό ήταν λίγο μεταγενέστερο, αυτό ήταν προγενέστερο από αυτό εδώ. Λοιπόν, το είχε μέσα στην τσάντα του, όταν στη σχολική τσάντα, πιάει στο σχολείο και πώς τα πέφτει το μάτι του δασκάλου, τον παίρνει χαμπάρι που λέτε, αγαπητοί μου φίλοι, τον βουτάει, τον γραπώνει, του λέει τι είναι τούτο εδώ. Τότε οι δάσκαλοι ήταν αυστηροί, έτσι, και είχαν και δικαίωμα να καρπαζώσουν και να χτυπήσουν το παιδί, σε ένδειξη δηλαδή πειθαρχίας και κυριαρχίας, και τον πιάνει. Και τι γίνεται τώρα, ο δάσκαλος ο πονηρός, το είδε ωραίο πράγμα τούτο εδώ, του γυάλισε, σου λέει θα το δώσω εγώ στο δικό μου το γιο ή στο πιτσιρίκι, θα το έχω για πάρτι μου. Και τι θα κάνω, κάτσε να το βουτήξω τον πιτσιρικά. Εντάξει, και τον πιάνει, τον σβερκώνει, τον μαλώνει, τον πλάκωσε εκεί πέρα, του έδωσε και κανένα δύο ανάποδες, χαστού και τι είναι αυτά τα πράγματα, τα κακά, τα σατανικά που διαβάζει, ξέρω εγώ, και το παίρνει ο μάγκας, ο πονηρός. Ε? Και εννοείται να πείτε ότι το πίστευε, όχι δεν το πέταξα σκουπίδι, ότι το σκίσε. Το πήρε, το καβάντζωσε που λέμε, το βάλει ναι, και το έδωσε να πούμε σε άλλον, στο γιο του, δεν ξέρω εγώ τι παραπέρα. Ωραίος ο μάγκας. Λοιπόν, εκείνη την εποχή, λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, εμείς οι παλιοί λέμε ήταν οι δασκάλοι, ήταν αυστηροί και ήταν, αγαπητοί μου φίλοι, κλεφτρόνια ήταν και αυτοί. Κοιτάγανε να βγάλουν το μεροκάματο και όπου βρούσαν. Φυσικά ήταν και καλοί άνθρωποι, όπως και στις μέρες μας, αλλά γενικά, σε γενικές γραμμές, οι πιο πολλοί κοιτάγανε, άνθρωποι ήταν, κοιτάγανε να βγάλουν το μεροκάματο. Και δεν ήταν τίποτα ιδιαίτερο. Εμείς νομίζαμε που ήμασταν πιτσιρικάδες ότι ήταν κάποιοι σπουδαίοι. Τίποτα δεν ήταν, αγαπητοί μου φίλοι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, αυτά λοιπόν οι περιπέτειες του φίλου με το δάσκαλο και το θυμάται τώρα. Εγώ στη θέση του θα πήγαινα να τον έβρισκα, αλλά που να πεις που να τον ευρύς τώρα, γιατί είναι και ο άνθρωπος είναι από Μεγαλούπολη. Εντάξει, να πάντου ρίξεις και μία, να του ρίξεις μια φτισά και να πεις φτού σου μασκαρά. Εν πάση περιπτώσει, λοιπόν, δεν πειράζει. Εμείς τα φτιάξαμε τώρα. Ευτυχώς εγώ δεν είχα τέτοια εμπειρία. Έτσι, λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, φτιάξαμε αυτά τα ωραία άλμπουμ, να τα θυμόμαστε εμείς, λοιπόν, οι μεγαλύτεροι τώρα που τα είχαμε πλέον μικροί και τα χάσαμε. Αυτά, λοιπόν, έδειξα διάφορα, είπαμε διάφορα, αυτό εδώ είπαμε που είναι πιο παλιό, έτσι, ήμουν εγώ 3 χρονών όταν αυτό κυκλοφορούσε, το φτιάξα όμως ωραίο και αυτό. Αυτά, λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, ελπίζω, έτσι, κοιτάξτε τι ωραίο είναι αυτό εδώ το άλμπουμ, δεν υπάρχουν τώρα, δεν θα μπορούσε καθημερινή να φτιάξει κάτι σχετικό. Να φτιάξει, ξέρω εγώ, να κάνει ένα κάτι, ένα έστω από μόνο, να πάρει μια πρωτοβουλία. Δεν θα μπορούσε. Δεν έχει γραφίστες να μιμηθεί έστω αυτό εδώ, να κάνει κάτι έτσι, να ξεφύγει από τα ιταλικά που όλο ό,τι παίρνει απλώς το μεταφράζει και το βάζει, ξέρω εγώ. Δεν μπορούσε να κάνει μια καινοτομία, κάτι για πάρτι, ξέρω εγώ, και να βγάλει και κανένα ψηλό, αν μπορέσει. Δεν ενδιαφέρονται, όπως έχουμε πει στις μέρες μας, δεν μπορούν, δεν ενδιαφέρονται όλα μαζί, αγαπητοί μου φίλοι. Αυτά λοιπόν τα λέμε σε ένα άλλο μας βίντεο. Να είστε όλοι καλά. Έτσι, ελπίζω να είμαστε όλοι καλά την επόμενη Κυριακή, να τα ξαναπούμε. Γεια χαρά.